απόψη, ούτε σε έχουν δώσει μόνο πίκρες στη στοιχεία πόνο. Ποιος γιατρός και ποιο βοτάνι την καρδούλα μου θα γιάνει, για να πάψει να πονάει, πριν να πάψει να χτυπάει. Ποιος γιατρός και ποιο βοτάνι την καρδούλα μου θα γιάνει, για να πάψει να πονάει, πριν να πάψει να χτυπάει. Δε μου αμαρτίες, να μου δώσεις τιμωρίες, μα κακό δεν έχω κάνει κι όλοι με έχουν επικάνει.